Μην νευριάζεις. Να δεν νευριάζεις εσύ. Άντε. Μια δουλειά σου είπαμε να κάνεις και τα Άντε κάνεις. εσύ άλλο, θα κατεύθηκα αυτό να κοιτάς. Άντε διάολε μεγάλε. Σακατεμένοι και δύο, Τραυματίες. Αυτό να κοιτάς. Από την Ουκρανία. Όχι, δεν κοιτάω αυτό. Μην το αφήσω να κοιτάς, αυτό να κοιτάς. Σου είπα να πας να πας στις υποθέσεις και σου δώσω τη μία. Δεν είδες την άλλη. Με την πεντέλη. Θα πάω αύριο παιδί που θα Να πάω. μην πας ποτέ. Άντε τρελάρα. Πω, σταμάτησα και δυο σας, ρε. Παραπήγες το χεράκι σου. Ναι, τάπε, σταμάτα. Ήρθαμε και δύο, από την Ουκρανία ήρθαμε και δύο τραυματίες. Αχ, πονάω. Απ' τη μία πονάω. Να είναι πια τα γέλια. Θα σε έπαιρνα το κάτι. Είχε αυτό το dermatologist. Τον έχω πει. Ναι, μου. Και είχε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να πει.